Μου δώσανε 24 ώρες για να μπορέσω να δώσω ζωή σε αυτό το παλιό έπιπλο. Θα το βάψω και θα του δώσω μια μοντέρνα γραμμή με vintage στυλ. Θα το βάψω με χρώματα κυμολίας για να δω αν μπορεί να πετύχει το όλο εγχείρημα. Έχω προσπαθήσει να κρατήσω το budget χαμηλά, κάτω ακόμη και από 50 ευρώ αυτή τη στιγμή για να το αναστήσω. Γενικά δεν θέλει πολλά πράγματα για να ξεκινήσω, θέλει καλό καθάρισμα, θέλει ελάχιστο τρίψιμο σε σημεία για να μπορέσει να πιάσει η μπογιά, γιατί το χρώμα κυμολίας πιάνει πάρα πολύ εύκολα. Οπότε πάμε. Έστρωσα κάτω τον νάιλον και είναι ώρα για τον καθαρισμό. Αφού καθαρίσω με ένα πανί με νεράκι, λίγο θόλωμα με ένα σφουγγαράκι αλόχαρτο και μετά βάψιμο. Let's go! Έπιπλο που έχει μέχρι και μπάρ. Στο μεταξύ, αυτά τα έπιπλα, αν τα έχεις μυρίσει, μυρίζουν πάντα με τον ίδιο ακριβώς, έχει ακριβώς την ίδια μυρωδιά σε όσα έπιπλα και αν έχω ανοίξει τέτοια. Μια μυρωδιά πολύ ιδιαίτερη. Λοιπόν, τώρα θα βγάλω τις πόρτες για να μπορέσω να βάψω σωστά και να μην τα κάνουμε όλα χάλια. Λίγο τρίψιμο με γυαλόχαρτο. Και ξεκινάμε. Για το τρίψιμο της κυμολίας θα χρησιμοποιήσω ένα ψηλό γυαλόχαρτο 240 για τοίχο. Απλά θέλουμε να θολώσουμε τίποτα το ιδιαίτερο για να μην το χρησιμοποιήσουμε καθόλου. Μια χαρά κάνουμε τη δουλειά μας. Λοιπόν, επέλεξα ένα υπόλευκο χρώμα για να ταιριάζει με το σπίτι, για να δούμε πώς θα πάει. Θα ξεκινήσουμε με ρολάκι, με τις μεγάλες επιφάνειες και βλέπουμε. Πρώτα να ξεκινήσουμε να κάνουμε πρώτο χέρι να τελειώνει αυτό και μετά θα κάνω τα ντουλάπια. Δεν το διαλύω, δεν χρειάζεται. Ξεκινάω από εδώ. Η αντιμετώπιση είναι σαν μια κλασική μπογιά. Και δεύτερο χέρι, μπορεί και τρίτο, θα δούμε. Εντάξει, γενικά το βάψιμο είναι πάρα πολύ χρονοβόρα διαδικασία. Έτσι, σε όποιον το προσπαθήσει, θέλει πάρα πολύ χρόνο. Αλλά το αποτέλεσμα μπορεί να είναι τέλειο. Έχω τελειώσει σχεδόν το πρώτο χέρι. Δεν φαίνεται και πάρα πολύ ωραίο προς το παρόν. Εδώ έχω κάνει και ένα ψιλοδεύτερο στην ουσία για να δω πώς θα είναι. Το αποτέλεσμα νομίζω θα βγει τέλειο. Πρέπει να είναι τέλειο. Αλλιώς δεν θα του δώσουμε ζωή. Και τώρα θα πιάσω πινέλο. Τελείωσα με το ρολό. Πιάνω πινέλο να κάνω τα μικρά και κάτω και μετά να ξεκινήσω το δεύτερο χέρι. Let's go. Γενικά το χρώμα κυμολίας δουλεύεται ως εξής. Πινέλο, ψεκαστήρας με νεράκι, βουτάς την μπογιά, ψεκάζεις πρώτα το πινέλο, βουτάς την μπογιά, βάφεις. Ή άμα θες να έχεις πιο πολύ υγρασία, ψεκάζεις επάνω στην μπογιά, στο σημείο που θες να βάψεις. Βουτάς το πινέλο στην μπογιά και βάφεις. Εγώ τώρα θα ακολουθήσω όποιο τρόμο μου έρθει και βλέπουμε. Στην αρχή σου αφήνει νερά, στο δεύτερο χέρι φεύγουν όλα. Να το δούμε. Όσο προχωράει η εργασία, τόσο ομορφαίνει. Γενικά η δουλειά έχει μείνει λίγο πίσω. Έχουν μείνει όλα τα πορτάκια και τα συρτάρια για βάψιμο ακόμα. Έχει δρόμο πάρα πολύ. Και το τρίτο χέρι έχει τελειώσει. Έχω περάσει με το ρολό τρίτο χέρι. Το πινέλο θέλει ένα χέρι ακόμη λεπτομέρειες εδώ πέρα. Το αποτέλεσμα είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχει αλλάξει όψη τελείως. Έχει γίνει άλλο έπιπλο. Έχουν μείνει και κάποια πορτάκια ακόμη τα οποία έχω εδώ δίπλα μου και πρέπει και να τοποθετηθούν και να βαφτούνε, ή μάλλον το αντίθετο. Θα δω μπορεί να τα βάψω και πάνω γιατί αυτά είναι εύκολα. Το έπιπλο είναι σχεδόν έτοιμο, αυτό είναι το σημαντικό. Πρέπει να κάνω με το πινέλο τις λεπτομέρειες όπως είπα και γενικά το αποτέλεσμα θα είναι τέλειο. Αυτή τη στιγμή έχει πάει απόγευμα, είναι 5 η ώρα, έχω ξεκινήσει από τις 12, οπότε θα σταματήσω εδώ προς το παρόν. Θα έρθω αύριο το πρωί, είπαμε από την αρχή έχω 24 ώρες για να το αναγεννήσω και να του ξαναδώσω ζωή. Θα έρθω αύριο το πρωί για να κάνω τις τελευταίες λεπτομέρειες. Θα μου πεις τώρα λεπτομέρειες, ολόκληρα πορτάκια, οι οποίες μέσα σε 2-3 ώρες νομίζω θα έρθουν και θα γίνουν special. Το αρχικό budget που είπα το υποτίμησα, γιατί πήγα και πήρα κι άλλο χρώμα, 1 κιλό ακόμα, μου έχει βγει συνολικά μέχρι στιγμής 50 ευρώ είμαι βασικά τώρα. Πριν ήμουνα στα 40, τώρα είμαι στα 50 ευρώ, 10 ευρώ το κάνει το χρώμα. Και πριν κλείσω κάτι ακόμα, επειδή αυτό το θηρίο σου δίνει πάρα πολύ εμπειρία, αφού πρώτη φορά πειραματίστηκα με κάτι πάνω του σε κάτι τόσο μεγάλο, μπορεί στο τέλος, άμα βρω χρόνο, να κάνω ένα μικρό τι να χρησιμοποιήσει κάποιος, τι να μην χρησιμοποιήσει, δεν ξέρω πώς θα το πω, ή τι να προσέξει, τι να μην προσέξει κάποιος, για τη χρήση με το χρώμα κυμολίας. Εντάξει, και εγώ από βιντεάκια το είδα στο YouTube, οπότε δεν ήξερα τι θα αντιμετωπίσω και πήρα το ρίσκο να κάνω κάτι τόσο μεγάλο. Εντάξει, τώρα σωστό λάθος θα φανεί στο τέλος. Προς το παρόν, βέβαια, φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Άμα βρω χρόνο στο τέλος θα το κάνω γιατί αξίζει πάρα πολύ τον κόπο. Κάποιος που θέλει να ασχοληθεί ή να βάψει κάτι με τέτοιο χρώμα, ακόμη και την κουζίνα, ακόμη και κάποιο έπιπλο ή να δώσει πνοή, οτιδήποτε, αξίζει πάρα πολύ να ξέρει το τι θα βρει μπροστά του, τι θα συναντήσει μπροστά του και τι θα χρειαστεί να προσέξει και τι θα του έρθει με τη ροή. Γεια.
Καλημέρα. Δεύτερη μέρα σε αυτό εδώ το project, προσπαθώντας να αναγεννήσουμε αυτό εδώ το θηριάκι. Είπαμε, έχω 24 ώρες, δεν έχουν συμπληρωθεί ακόμα από την στιγμή που ξεκίνησα. Ξεκίνησα εχθές στις 12 η ώρα το μεσημέρι και έχω μέχρι τις 12 σήμερα. Σήμερα είναι Κυριακή, μια Κυριακή του Γενάρη. Είναι πρωί και έχω μπροστά μου περίπου 3 ώρες για να δω αν θα μπορέσω να το ολοκληρώσω. Η αλήθεια είναι πως είμαι λίγο απαισιόδοξος γιατί έχω μισό κιλό μπογιά για πολλά πράγματα. Μάλλον έκανα μια λάθος εκτίμηση, τα λάθη για να γίνονται είναι, δεν πειράζει, και δεν μου φτάνει η μπογιά που έχω. Δεν πειράζει, η προσπάθεια μετράει. Έχω να κάνω τα πορτάκια βασικά και δεύτερο χέρι σε κάποιες, όχι δεύτερο που λέει ο λόγος, τέταρτο, πέμπτο χέρι θα είναι σε κάποια σημεία στα οποία δεν θέλουν για κάποιο λόγο να καλυφθούν καλά. Οπότε ξεκινάω με τα πορτάκια να χαρτώσουμε, γιατί κάποια πορτάκια έχουν τζάμι, να χαρτώσω καλά, να βάψω και εύχομαι να προλάβω. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, τελείωσε και το χάρτωμα των ντουλαπιών που είναι με τζάμι, οπότε τώρα ξεκινάω λίγο τρίψιμο, ένα ελαφρύ έτσι να πιάσει το χρωματάκι και συνεχίζουμε τοποθέτηση και βάψιμο. Λογικά θα τα βάψω επάνω, θα δω τώρα, δεν ξέρω, έτσι λέω. Ξεκινάω τρίψιμο και βλέπουμε. Γεια. Ένα ελαφρύ τριψιματάκι, ό,τι κάναμε και στο πρώτο τρίψιμο. Δεν χρειάζεται πολλά να ανοίξουν οι πόροι, να κολλήσει το χρώμα. Έτριψα, χάρτωσα, σκούπισα, έτοιμος να κάνω πρώτο χέρι. Η μπογιά δεν μας τα λέει καλά. Είπα χθες ότι θα κάνω ένα βίντεο με το τι πρέπει να προσέξουμε και τι όχι, άμα κάποιος θέλει να κάνει ένα τέτοιο παρόμοιο project. Ξεκινάω από τα βασικά. Αν δεν έχετε ξαναπιάσει χρώμα κυμολίας στα χέρια σας, μην μπείτε στη διαδικασία να κάνετε ένα τόσο μεγάλο project. Όχι ότι δεν τα καταφέρετε, αλλά θα αντιμετωπίσετε δυσκολίες όπως την έπαθα και εγώ, τις οποίες δεν υπολογίζετε. Βασικός, ο υπολογισμός του χρώματος. Δεύτερος βασικός υπολογισμός που δεν έκανα είναι το ότι δεν μπορούσα να ξέρω τη συμπεριφορά του χρώματος, γιατί δεν είχα εμπειρία. Ήταν παράτολμο, το ήξερα ότι ήταν παράτολμο, αλλά δεν με νοιάζει. Γενικά μου αρέσει να κάνω τέτοια πράγματα και να πειραματίζομαι. Επίσης, ένα τόσο μεγάλο έπλο θέλει να έχει και την εμπειρία στο πινέλο. Το καλό με ένα τόσο μεγάλο project, βέβαια, είναι ότι σου δίνει τρομερή εμπειρία μαζεμένη. Πράγμα που δεν θα σου δώσει ένα τραπεζάκι, ένα καρεκλάκι, ένας καθρέφτης, ξέρω εγώ, να βάψεις ένα κάτι. Αλλά σου δίνει εμπειρία, αλλά θέλει να προσέξεις πράγματα τα οποία, άμα δεν το προσπαθήσεις, δεν μπορείς να προσέξεις. Γενικά έχει πολλά κρυφά πράγματα ένα τέτοιο project και βλέποντάς το, άμα δεν έχεις τόσο μεγάλη εμπειρία σε μια τεχνική, ας πούμε, βαψίματος όπως είναι το χρώμα κυμολίας, το κακό είναι ότι άμα είσαι άνθρωπος σαν και εμένα, ενώ έχεις όλη την καλή διάθεση, όταν βλέπεις ότι πάνω τόσα πράγματα που δεν τα υπολόγιζες, ξενερώνεις και δεν έχεις υπομονή. Δηλαδή, εγώ αυτό έπαθα, ας πούμε, χθες, δεν είχα υπομονή και δεν σκέφτηκα καθαρά, ενώ έβλεπα ότι δεν θα σου φτάσει μόνο το τρίτο κιλό, θες και τέταρτο. Όταν πήγα στο χρωματοπωλείο, δεν πήρα ένα ακόμη χρώμα. Ενώ ήξερα, το έβλεπα ότι δεν θα μου φτάσει. Εντάξει, ο καθένας κάνει τις επιλογές του και βγαίνει εκτός διορίας όπως εγώ. Γενικά, όπως έχω πει και σε προηγούμενο βίντεο, στο βίντεο με το γραφείο, αν δεν το έχεις δει, σου έχω link στην περιγραφή, το βάψιμο γενικότερα, σαν εργασία, είναι το πιο βαρετό πράγμα. Αλλά τι να κάνω, που σε κάθε κατασκευή και σε κάθε τέτοιου τύπου project, να μην είναι για κάποιον, να είναι για σένα. Όπως καταλαβαίνεις, το project βγήκε εκτός χρόνου. Η ώρα είναι 12 και κάτι, η μπογιά τελειωμένη, έχουν φύγει 3 κιλά χρώμα και θέλουμε σίγουρα σε πολλά σημεία άλλα 2 χέρια όπως εδώ, σε άλλα θέλουμε άλλο 1 όπως εδώ. Οπότε έχουμε βγει εκτός χρόνου, δεν πήγε και πολύ καλά το project, ξενέρωσα λίγο αλλά υγεία, όλα καλά, δεν πειράζει. Για να κάνω ένα μικρό brief από το όλο project, τι δεν πήγε καλά, δεν υπολόγισα σωστά το χρώμα. Αυτό οφείλεται σε δύο πράγματα. Στο ότι δεν είχα εμπειρία στο χρώμα κυμολίας και στην περιφορά της, οπότε δεν ήξερα πώς θα πάει. Γενικά υπολόγιζα να κάνω 2 χέρια και εδώ έχουμε φτάσει στα 4 πλέον. Και επίσης είναι και πάρα πολύ μεγάλο το έπιπλο, έχει πάρα πολλές πτυχές, πάρα πολλά κρυφά σημεία. Δεν έκανα σωστούς υπολογισμούς, δεν πήγε πάρα πολύ καλά, δεν πειράζει, υγεία. Η ζωή συνεχίζεται, τα project συνεχίζονται, το YouTube συνεχίζεται, τα βίντεο θα συνεχίζονται και η μπογιά τελείωσε. Όλα καλά. Όποιος θέλει να ασχοληθεί με τα χρώματα κυμολίας, να προσέξει το project που θα κάνει, να φροντίσει να έχει κάνει κάτι πιο μικρό. Θες να κάνεις ένα μεγάλο έπιπλο, μια χαρά.
Πάρε πρώτα και βάψε μια καρέκλα. Πάρε πρώτα και βάψε ένα μικρό τραπεζάκι. Πάρε πρώτα και βάψε μια μικρή ραφιέρα. Μην κάνεις εξ αρχής ένα τόσο μεγάλο. Γιατί θα βγει ωραίο, αλλά μέχρι να βγει ωραίο θα σου βγάλει την ψυχή. Πρέπει να ασχοληθώ σίγουρα άλλο ένα Σάββατο ολόκληρο για να το κάνω όπως θέλω. Οπότε, προσοχή, νεράκι, ψεκαστήρας, να κάνει δουλίτσα. Βρέχουμε πάντα την κοιμωλία, τριψιματάκι, καθαρισμός, όλα τα σημαντικά που θέλει η κοιμωλία για να μπαίνει καλά και να κάθεται καλά πάνω στα έπιπλα που βάφονται. Πάρα πολύ ωραίο το αποτέλεσμα όταν έχεις υπομονή. Anyway, όλα καλά. Κλείνω εδώ. Κάτω στην περιγραφή θα βρεις το προηγούμενο project που έκανα, το γραφείο μου, το οποίο εκείνο είχε πάει τέλεια και έχει βγει πάρα πολύ καλό. Θα βρεις επίσης και την επιχειρηματική μου ιδέα, η οποία είναι ένα e-shop με ρούχα επώνυμα. Κάτω στην περιγραφή και αυτό, brandspot.gr λέγεται. Και μπορείς να το επισκεφτείς, να βρεις επώνυμα ρούχα σε πάρα πολύ καλές τιμές, εννοείται αυθεντικότατα. Κλείνω εδώ, ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολούθησες. Όλα θα τα βρεις στην περιγραφή, όλα θα τα βρεις σε link κάτω και τα social μου και όλα. Ένα like στο βίντεο, ένα subscribe στο κανάλι για να μεγαλώνουμε σιγά σιγά, αλλά πάτα τα κουμπάκια κάτω, 1, 2, 3 κουμπάκια, like, subscribe, πιάσε και ένα comment, πάτα και το καμπανάκι, κάντα όλα ό,τι θες κάνε και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο video.